Θα προτιμούσε να είσαι ο πιο διάσημος YouTuber του κόσμου. Με αντάλλαγμα όμως να μην μπορείς να ανεβάσεις ποτέ βίντεο που να σου αρέσει εσένα. Θα προτιμούσε να τρως κάθε μέρα σουβλάκια. Αλλά ως αντάλλαγμα να μην φας ποτέ στη ζωή σου ξανά πίτσα. Με λίγα λόγια, θα πατούσε το κουμπί. Καλώς ορίσατε στο Will You Press the Button. Το παιχνίδι κατά το οποίο έχουμε να αντιμετωπίσουμε διάφορα ενδιαφέροντα διλήμματα. Είναι λίγο σαν το Would You Rather, αλλά όχι ακριβώς. Στην ουσία όμως λέει μια προϋπόθεση ότι θα ήσουν αυτό. Αλλά ως αντάλλαγμα θα έπρεπε να πάθεις αυτό. Και εμείς πρέπει να επιλέξουμε αν θα πατούσαμε το κουμπί ή I will not. Οπότε πάμε να δούμε πού βρίσκεται η ηθική υπεξίδα του Mega Cyber. Επίσης πάντα ενθαρρύνω να γράφετε και εσείς τις δικές σας απαντήσεις στα διλήμματα που συναντάμε, ώστε να κάνουμε λίγη κουβεντούλα και στο chat πιο μετά. Το πρώτο δίλημα ισχυρίζεται ότι δεν θα χρειαζόμασταν ποτέ ξανά φαγητό και νερό για να επιβιώσουμε. Αλλά ως αντάλλαγμα, όταν τρώμε ή πίνουμε φαγητό και νερό, γίνεται άμμο στο στόμα μας και δεν μπορούμε πια να έχουμε γεύση. Για μένα δεν είναι τόσο δύσκολη ερώτηση. Μιλάτε στο άτομο που όταν ανακαλυφθεί το φαγητό με χάπια, θα είναι ο πρώτος που θα το υποστηρίξει. Οπότε δεν με πειράζει καθόλου να μην γεύουμε πια. Θα έχω λύσει το πρόβλημα του φαγητού. Δεν θα έχω να ασχολούμαι με αυτή την περίπτωση κατά μένα διαδικασία. Οπότε εννοείται πως εγώ προσωπικά θα πατούσα στο κουμπί. Οι γνώμες είναι πάρα πολύ κοντά. Παρ' όλα αυτά, οι περισσότεροι ναι, θα προτιμούσαν να τρώνε. Καταλαβαίνω ότι για τους φυσιολογικούς ανθρώπους το φαγητό είναι κάποιο είδους απόλαυση. Το επόμενο δίλημα λέει ότι όλοι θα σε έβρισκαν πολύ γοητευτικό στην πραγματική ζωή, αλλά θα φαίνεσαι σκατά σε οποιαδήποτε εικόνα, ταινία, οτιδήποτε που έχει σχέση με τα media. Σε σημείο που οι άνθρωποι θα νομίζουν ότι είσαι ιδιαστικός. Οπότε έχεις ρε παιδί μου ότι όταν περπατάς στον δρόμο θα πέφτουν κομμενάκια όλα έτσι σαν τα ρίχνες. Κάθε μέρα θα κοιμάσαι με άλλοι. Παρ' όλα αυτά, τη στιγμή που θα σε ψάξουν στο Facebook θα είναι σε φάση τι στο μπούτσο. Τώρα τι είναι το θέμα, κατά πόσο κάνεις value τις digital σχέσεις σου, ώστε να πεις ότι okay, τις θυσιάζω τελείως και θα βασίσω τα πάντα στην πραγματική ζωή. Το θέμα είναι ότι εγώ είμαι και YouTuber. Οπότε σκεφτείτε λίγο, ξέρω εγώ, να βλέπετε ένα βίντεο και ο καθένας το λέει αυτός είναι σκατά. Βασικά ούτως ή άλλως το λέτε στα comments ότι ούτως ή άλλως αυτός είναι σκατά. Άρα δεν έχω τίποτα να χάσω τώρα που το σκέφτομαι. Οπότε ναι, θα πατούσα το κουμπί. Όλοι θα με βρίσκανε attractive στην real life, αλλά όχι στο digital. Παρ' όλα αυτά, πάλι οι άνθρωποι δεν ξέρω, δεν τα έχουν τόσο ξεκάθαρα στο μυαλό τους σαν και εμείς. Δηλαδή οι περισσότεροι θα προτιμούσαν να τα αφήσουν όπως έχει το πράγμα και στις φωτογραφίες, παρ' όλα αυτά να φαίνονται σαν φυσιολογικοί, που το οποίο μπορώ να το κατανοήσω. Επόμενο δίλημα. Θα μπορούσε να διαβάσει ένα ολόκληρο βιβλίο σε 10 λεπτά και θα μπορούσε να ξέρει τα πάντα γι' αυτό, να τα θυμάσαι τα πάντα. Ως αντάλλαγμα όμως, δεν θα έχει χέρια. Θα πατούσε το κουμπί. Ναι, ρε παιδάκι μου, okay. Δεν λέω. Καλό θα ήταν, ξέρω εγώ, να μπορεί να είσαι τέτοια διάνοια στην ουσία, να έχει φωτογραφική μνήμη και να διαβάσει όλα πάρα πολύ γρήγορα, αλλά δεν θα έχει χεράκια. Αρχικά δεν θα μπορεί να γυρνά σελίδε σα έτσι. Νομίζω είναι λίγο μονόδρομο αυτό, οπότε δεν θα πατούσα το κουμπί. Α, τέλεια, μια χαρά, κομπλέ. Συνάβουμε και με την πλειοψηφία. Χαίρομαι, ανθρωπότητα. Χαίρομαι που θέλετε να έχετε χέρια. Θα συναντήσει τον άνθρωπο τη ζωή σου και θα τον ερωτευτεί παράφορα, αλλά δεν θα μπορέσετε ποτέ να έχετε ή να υιοθετήσετε παιδιά. Θα πατούσε το κουμπί. Φάκ, αυτό είναι ζώρικο. Επειδή στην ουσία το δίλημα σου εγγυάται ότι θα βρεις τον άνθρωπο τη ζωή σου, θα παντρευτείτε, ξέρω εγώ, κουλουπού κουλουπού, θα κάνετε τα πάντα μαζί, θα είστε φουλ ερωτευμένοι, αλλά στην ουσία δεν θα μπορέσεις ποτέ να έχεις απογόνους από αυτήν τη σχέση. Τώρα τι είστε το θέμα, κατά πόσο κάνεις value γενικότερα τα παιδιά, αν θες να κάνεις παιδιά ή αν θες απλά, ξέρω εγώ, να περνάς όμορφα. Παρ' όλα αυτά, εγώ δεν θα πατούσα το κουμπί, θα το άφηνα στη μοίρα του όπως είναι ήδη. Δεν θα το ήθελα να έχω σαν εγγυημένο σε καμία περίπτωση με τέτοιο αντάλλαγμα. Οπότε, I would not press the button. Οι περισσότεροι θα το πατούσανε. I guess μπορώ να το καταλάβω, οι περισσότεροι είναι νέοι άνθρωποι. Σε το Mega Cyber που είναι 1200 ετών, ξέρω εγώ, φαντάζομαι. Θα ήθελε να ζήσει την ιδανική ζωή, την ζωή των ονείρων σου, αλλά ως αντάλλαγμα πεθαίνεις και γίνεσαι κάποιος άλλος ξεχνώντας ποιος είσαι και όποιον ξέρεις. Τι, κάτσε, δεν κατάλαβα. Ζεις τη ζωή των ονείρων σου και όταν πεθάνεις κάνεις reset σε κάποια άλλη ζωή, ή ζεις τη ζωή των ονείρων σου και κάποια στιγμή θα πεθάνεις πρόωρα και θα γίνεις κάποιος άλλος. Είναι σημαντική αυτή η διευκρίνηση παιχνίδι. Αν απλά όταν πεθάνεις resetάρεις, φαντάζομαι πω και έξω, εγώ απλά συνεχίζεις να ζεις, είναι μια έδωση με τεσάρκωση, οπότε δεν σε νοιάζει, το πικάρεις. Αν όμως είναι να πεθάνεις πρόωρα, φαντάζομαι αυτό λέει κιόλας I would not press that button, λέει. Ή δεν κατάλαβα εγώ καλά την ερώτηση, ή τύποι θα προτιμούσαν να ζούσαν μια γαμάτη ζωή και να πεθάνουν, ξέρω εγώ, στα 30 τους. How about no? Θέλω να ανεβάζω βίντεο μέχρι τα 80 μου. Not. Oh wow, αυτό είναι καλό. Λοιπόν, θα έχεις τη δυνατότητα να κάνεις άπειρες κλήσεις και άπειρα, να στέλνεις άπειρα μηνύματα κάθε χρόνο για ένα χρόνο
χωρίς καθόλου έξοδα, αλλά ως αντάλλαγμα θα πρέπει να δέχεσαι κλήσεις από telemarketers 4 φορές την ημέρα και στο σπίτι σου και στο κινητό σου. Όχι, προσφόρα κινητής τηλεφωνίας επέστρεψε. Γενικότερα είναι μεγάλο έξοδο το να πληρώνεις για το τηλέφωνο και για τα μηνύματα. Παρ' όλα αυτά, επίσης οι telemarketers είναι το χειρότερο πράγμα στον κόσμο, ξέρω εγώ. Να κοιμάσαι ωραία το Σάββατο πρωί, ναι καείς πετρίς. Και με ξεπηθάς είναι σταγμές, ναι. Θα είσαι δεχτεί τα πάντα, true story. Και κάποιος έχει καταλήξει να έχει υπογράψει ότι τους δίνεις το ελεύθερο να σου παίρνουν τηλέφωνο όποτε θέλουν για οποιαδήποτε προσφορά. Οπότε όχι, λέμε όχι στους τηλεμάρκεταρς. Θα πατήσω το κουμπί, θα προτιμήσω. Όχι, έκανα μαλακία, δεν έπρεπε να πατήσω το κουμπί. Μπερδεύτηκα! Όχι, τώρα δεν θα ξαναγοράσω κάρτα, αλλά θα με παίρνουν τηλεμάρκετερς. Όχι, ξεκίνησε! Θα ήθελες να μπορείς να γίνεις αόρατος κατά βούληση, αλλά σαν αντάλλαγμα, μα κάθε φορά που γίνεσαι αόρατος, οτιδήποτε δεν είναι αναγκαίο για την υγεία σου, όπως τα εσωτερικά του στομάχου, ξέρω εγώ, ή το κάτυρο, απλά θα πέφτουνε κάτω από το αόρατο κορμί σου. Απλά φαντάζομαι λίγο τον Φρόντο και ξέρω να κυνηγάνε τα όρκια και να φτάσει «Αχα, you fools!» και να πέφτει και απλά να μένουν κάτω και σκατά κάτω στο πάτωμα. Δεν έχω κανένα θέμα προσωπικά με αυτό, είσαι σαν να έχει πλάκα. Παρ' όλα αυτά θα μπορώ να γίνομαι αόρατος. Θα αφήνω κάποια πολλήματα πίσω μου. Τι να κάνουμε, το πολύ πολύ να μην το χρησιμοποιώ, αλλά γιατί να είμαι εγώ την ευκαιρία. Ναι, θα πατούσα το κομπί, κυρία μου. Οι περισσότεροι παρόλα αυτά όχι. Ρε παιδιά, πάρτε το και τουλάχιστον μην το αξιοποιήσετε. Εν τέλει. Δηλαδή, αν κρέμε τη ζωή σας από αυτό, θα πείτε όχι. Δεν θα φανούν τα κατουρά μου στο ληστή, θα πεθάνω. Θα ήθελες να έχεις απεριόριστα πλούτη, να είσαι ζάμπλουτος, αλλά ως αντάλλαγμα, πριν ξοδεύσεις οτιδήποτε από αυτό το χρήμα, θα πρέπει να ρωτάς τη μαμά σου. Κλαίω αυτό το παιχνίδι. Δεν γαμιέται. Θα πατούσα το κουμπί. Κι ας είναι με την έκκληση της μαμάς μου. Τι να κάνουμε. Θα είμαι ζάμπλουτος. Fuck yeah. Φυσικά. Έτσι πάει. Μπράβο παιδιά μου. Γαμημένο παιχνίδι. Στην εδώ παίρνει λίγο πιο απότομο. Έχεις το κουμπί. Ή το πατάς και ζεις. Ή δεν το πατάς και ο καλύτερος φίλος πεθαίνει. Legit, δεν ξέρω τι να απαντήσω αυτό, παιδιά. Είναι λες και το έχουν βάλει, ξέρω εγώ, στο Jigsaw, ρε παιδί μου. Λες και παίζει στο Soto 3 or something. Παρ' όλα αυτά, εφόσον εγώ είμαι άτυχος, να πάρω τον άλλον στο λαιμό μου. Όχι, εγώ μπλέχτηκα σε αυτή την κατάσταση. Το θεωρώ αλαζονικό να σκοτώσω κάποιον άλλον απλά για να ζήσω εγώ. Θα το πάρω και το κρίμα στο λαιμό μου. Οπότε, we do not press the button. Ας πεθάνω, δεν θέλω να πάρω κάποιον άλλο στο λαιμό μου. Ίσως ένα πολύ κοντά παιχνίδι όμως, στο δίνω. I would not press the button though. Faith in humanity restored. Το 37% που απλά θα σκότωνε τον φίλο του. Θα σ' άρεσε να σε θυμούνται οι άνθρωποι για πάντα, αλλά να σε θυμούνται με μίσος, να σε μισούσανε. Δεν ξέρω ποιο είναι το νόημα της υστεροφημίας, αν δεν σε θυμούνται με καλό τρόπο, ας πούμε. Δηλαδή, σε φάση αυτό το αρχίδιο Mega Cyber που δεν μου απάντησε στο comment μου στο 5ο part του Minecraft walkthrough. Ναι, και θα προτιμούσα αυτοί ας με ξεχάσουν, ρε παιδί μου. Οπότε, όχι, I would not press the button. Ας μην με θυμάται κανένα από το να με θυμούνται και να με στοιχαίνονται. Τι φάση! Θα μπορούσε να τρως μόνο κέικ για το υπόλοιπο τη ζωή σου. But the cake is a lie. Yes! Θα ήθελες να έχεις τη δύναμη να μπορείς να μεταφέρεις εικόνες και ήχους κατευθείαν στο μυαλό οποιονδήποτε κοιτάς στα μάτια, αλλά σαν αντάλλαγμα θα μπορούσες να μιλάς μόνο σε γαλλικά. Οπότε όλοι θα ξέρουν ότι είσαι εσύ. Πάρη καλημέρα, τι λέει? Ο Ζουγντουί είναι παγλώνο βουλεβάρτ. Και τους έλεξε εγώ ένα flashback με το Τραμπ γυμνό για ένα δευτερόλεπτο. Και όλα αυτή μέσα σου φάση. Why? Μου φαίνεται πάρα πολύ αστεία στο μυαλό μου αυτή η δυνατότητα για να την αντιδω. Εννοείται θα πατούσα το κουμπί, θα είναι η μεγαλύτερη τρολιά έπαιξε. Ω Μίτσι. Σήμερα λοιπόν κληθήκαμε να δώσουμε απάντηση σε πάρα πολλά διλήμματα. Μερικά ήταν λίγο πιο εύκολα, άρα πιο ζόρικα. Περιμένω που σας είπα κάτω στα comments και τις δικές σας απαντήσεις σε αυτά τα διλήμματα, για να δούμε αν συνάβουμε γενικότερα στις απόψεις και σε καταστάσεις πίεσης. Και εγώ θα σας αφήσω με ένα δικό μου δίλημα. Θα θέλατε να έχετε τα τριπλάσια views στα βίντεό σας όσοι από εσάς ασχολείστε με το YouTube, αλλά ως αντάλλαγμα να έχετε να δείτε κάθε μέρα βίντεο του Mega Cyber? Για να δούμε. Γίνει όλοι σε φάση. Τι, κάθε μέρα Mega Cyber? Fuck that shit. Όχι, σβήνω και το κανάλι, δεν με ενδιαφέρει. Κάθε μέρα Mega Cyber εγώ δεν βλέπω. Τέτοιο μαρτύριο εγώ δεν θα το περάσω. Εγώ φταίω, ρε, που προσπαθώ να σας δώσω παραπάνω views. Εγώ φταίω. Έχει το διέλο.
Παρ' όλα αυτά, αν θέλετε να βλέπετε κάθε μέρα Μέγκα Σερβιρ, πατήστε το καμπανάκι από κάτω και αφήστε ένα like σε αυτό το βίντεο!